Ήταν, κυρίες και κύριοι, συνέντευξη την οποία παραχώρησε ο κύριος Μαριάς χθες στο πλαίσιο της επίσκεψής του στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Τώρα, πριν από λίγη ώρα, ολοκληρώθηκε η ομιλία του Κυριάκου Μητσοτάκη στο Βελίδιο. Πάμε λοιπόν να πάρουμε τις πρώτες εντυπώσεις. Είναι εδώ στο στούντιο μαζί μας ο κύριος Θεόδωρος Καράογλου, βουλευτής Β' Θεσσαλονίκης της Νέας Δημοκρατίας. Καλησπέρα σας, κύριε Καράογλου. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, κύριε Χατζημίς. Να πω ότι έκανα αγώνα δρόμου για να είμαι συνεπής και δόξα τω Θεώ, ευχαριστούμε πολύ λοιπόν γι' αυτό. Και θα πούμε για την ομιλία του κύριου Μητσοτάκη. Ολοκληρώθηκε πριν από λίγο, όπως είπαμε. Είπε πολλά ο κύριος Μητσοτάκης επί μία ώρα. Μίλησε για κατάργηση του νόμου Παρασκευόπουλου. Έκανε άνοιγμα προς τους νέους, καλώντας τους να γεφυρώσουμε το χάσμα ανάμεσα στην κοινωνία και στην πολιτική. Μίλησε για τη μείωση του έμφυα κατά 30% την επόμενη διετία. Τριετή αναστολή του ΦΠΑ στην οικοδομική δραστηριότητα. Κατάργηση του νόμου Κατρούγκαλου και διατήρηση της Εθνικής Σύνταξης. Μερικά από τα οποία έτσι πρόλαβα να σημειώσω από την ομιλία του. Να ξεκινήσω με δύο γενικές επισημάνσεις που θεωρώ ότι έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Πρώτη, η Νέα Δημοκρατία για μια ακόμη φορά απέδειξε την ενότητά της. Και οι δύο πρώην πρωθυπουργοί και οι δύο πρώην πρόεδροι μας, και ο Κώστας ο Καραμαλής και ο Αντώνης Σαμαράς, προσερχόμενοι κάναν δηλώσεις στήριξη του Κυριάκου του Μητσοτάκη, στήριξη της ενότητας του κόμματος και διαδηλώνοντας ότι όλοι μαζί στη Νέα Δημοκρατία είμαστε μια γροθιά για να αντιμετωπίσουμε τη χειρότερη κυβέρνηση που γνώρισε μεταπολιτευτικά ο τόπος, την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΝΕΛ. Και αυτό είναι ένα ισχυρό μήνυμα προς όλους όσους, ειδικά το τελευταίο διάστημα, πλάθαν διάφορα σενάρια. Δεύτερη επισήμανση με το μέγα πλήθος, μέγα πάθος. Πραγματικά είχε αρκετά χρόνια να δω τόσο πολύ κόσμο να συμμετέχει σε μια ομιλία έτσι πολιτική. Ξέρετε, τα χρόνια της κρίσης δημιουργήθηκε μια μεγάλη απογοήτευση, μια μεγάλη πίκρα για τα πολιτικά κόμματα, για τα πολιτικά πρόσωπα. Και εξ αυτού δεν υπήρχε και ανάλογη συμμετοχή. Σήμερα όμως είδαμε οι πολίτες να ξαναγυρίζουν και αυτό για μας είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό. Στην ουσία τώρα, ο Κυριάκος Μητσοτάκης σήμερα εκπώνησε και εκφώνησε ένα συγκεκριμένο εθνικό σχέδιο για την έξοδο από την κρίση και για την Ελλάδα μετά τα μνημόνια. Ήταν ένα σχέδιο συνεκτικό και περιεκτικό, το οποίο είχε 6 συγκεκριμένους στόχους. Οι στόχοι αυτοί, που πρέπει να γίνουν εθνικοί στόχοι, περιλαμβάναν μέτρα για την οικονομία, μέτρα για την παιδεία, μέτρα για το κοινωνικό κράτος, μέτρα για τη δημόσια τάξη και ασφάλεια των πολιτών, μέτρα για την ανασυγκρότηση του κράτους και βεβαίως μέτρα για μια Ελλάδα η οποία θα έχει παρουσία στο διεθνές πολιτικό σκηνικό με λόγο, άποψη και κύρος. Θεωρώ ότι έδωσε μεγάλο όραμα και πολλές προοπτικές έτσι, για όλους τους Έλληνες πολίτες. Τα μέτρα τα οποία ανακοίνωσε μέσα στους συγκεκριμένους 6 στόχους τους οποίους έθεσε ήταν μέτρα τα οποία κατά την άποψή μου είναι ρεαλιστικά υλοποιήσιμα, κοστολογήσιμα και βεβαίως θα υπάρχει η δυνατότητα αύριο κατά την αυριανή συνέντευξη που πιστεύω και εσείς αλλά και άλλοι συνάδελφοί σας θα θέλουν διευκρινήσει επ' αυτών. Θα το ρωτήσουν συγκεκριμένα πράγματα, οπότε θα εξειδικευτούν ακόμη περισσότερο. Στέκομαι όμως λέγοντας ότι, για παράδειγμα, στην οικονομία, εμείς είμαστε το κόμμα το οποίο κατεξοχήν πιστεύει στον ιδιωτικό τομέα, στην ελεύθερη οικονομία. Άρα λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να βάλουμε μπροστά την ατμομηχανή της ελληνικής οικονομίας που λέγεται ιδιωτικός τομέας. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Καταρχήν, αντιμετωπίζοντας δραστικά τη γραφειοκρατία, δημιουργώντας ένα ευνοϊκό επενδυτικό περιβάλλον και βεβαίως μειώνοντας δραστικά τη φορολογία. Η λογική ενός μεγάλου σπάταλου κράτους, το οποίο απλά και μόνο για να συντηρηθεί αφαιμάζει στην κυριολεξία την ιδιωτική οικονομία, πρέπει να σταματήσει. Γι' αυτό λοιπόν ανακοίνωσε συγκεκριμένα πράγματα, μεταξύ των οποίων τη μείωση του φόρου εισοδήματος από το 29% στο 20%, μεταξύ των οποίων τη μείωση του φόρου του μερίσματος από το 15% στο 5% άμεσα, τη μείωση του έμφυα κατά 30% τα δύο επόμενα χρόνια και κάτι πολύ σημαντικό που καταχειροκροτήθηκε ιδιαίτερα τους αυτοδιοικητικούς, ότι ο έμφυα μετά από 2 χρόνια θα γίνει φόρος της αυτοδιοίκησης. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί η αυτοδιοίκηση θα έχει δικά της σταθερά και σίγουρα έσοδα. Κάτι που σημαίνει ότι θα της δοθούν περισσότερες δυνατότητες για να δημιουργήσει ένα καλύτερο έτσι, τοπικό περιβάλλον. Θεωρώ λοιπόν ότι σε ό,τι αφορά τα μέτρα για την οικονομία και μια σειρά άλλων μέτρων που ανακοίνωσε, έτσι, εξειδικευμένων, έχει πιάσει το σφιγμό της οικονομίας, γιατί τον ξέρει ο Κυριάκος Μητσοτάκης και σε θεωρητικό επίπεδο και σε πρακτικό, μια που έχει δουλέψει στον ιδιωτικό τομέα, ξέρει τι ακριβώς χρειάζεται η οικονομία.
Νομίζω ότι μπορούμε να πετύχουμε ένα μικρό αναπτυξιακό θαύμα που είναι το ζητούμενο. Αντί δηλαδή να έχουμε ρυθμούς ανάπτυξης κατώτερους από τον μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως δυστυχώς συνέβη και πέρσι, όπου η Ευρωπαϊκή Ένωση των 28 έτρεχε με ρυθμούς ανάπτυξης περίπου 2,5%, εμείς ήμασταν στο 1,3%. Mm. Άρα λοιπόν μεγάλωνε η απόστασή μας από τις υπόλοιπες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να τρέχουμε με ρυθμούς ανάπτυξης περίπου 4% για να υπερκαλύπτουμε και τους ρυθμούς ανάπτυξης των υπόλοιπων χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και σταδιακά να πετυχαίνουμε τη σύγκληση και την επαναφορά εκεί που ήμασταν πριν από 10 χρόνια πριν από την κρίση. Σε τι διαφέρουν τώρα αυτά τα μέτρα που ανακοίνωσε σήμερα ο κ. Μητσοτάκης από αυτά που προανήγγειλε ο Πρωθυπουργός το προηγούμενο Σάββατο, κ. Καραούγλου, τα οποία εσείς τα χαρακτηρίσατε παροχές εν ώψη εκλογών? Ναι. Τα μέτρα τα οποία ανακοίνωσε ο κ. Τσίπρας. Δεν θα σταθώ στο ότι αρκετά από αυτά ήταν αντιγραφή αυτού που είχαμε πει εμείς πέρσι και προπέρσι στην έκθεση και ήταν στο πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας, όπως για παράδειγμα η μείωση του έμφυα κατά 30%. Και δεν θα σταθώ στο ότι έλεγε προεκλογικά ο ΣΥΡΙΖΑ όταν έλεγε ότι ο έμφυα είναι ένας άδικος φόρος και θα καταργηθεί. Απλά θα πω ότι ήταν μέτρα τα οποία δεν είχαν μια συγκρότηση και ήταν ως πλήνθηκε και έραμε η ατάκτο σειρημένη, έτσι, δεν είχαν μια συγκεκριμένη στόχευση, ενώ όλα όσα ανακοίνωσε ο Κυριάκος Μητσοτάκης είναι μέσα σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο που υπηρετούν ένα στόχο. Και για παράδειγμα, η μείωση φορολογίας, η μείωση γραφειοκρατίας, η δημιουργία ενός σοβαρού αναπτυξιακού επενδυτικού νόμου. Ναι, υπάρχει ένα δεύτερο σημαντικό στοιχείο το οποίο πρέπει να λάβουμε υπόψη μας, την αξιοπιστία. Έκαστος, έτσι, κρίνεται. Και ο κύριος Τσίπρας δυστυχώς εκρήθη από τους πολίτες, γιατί υποσχέθηκε πράγματα τα οποία δεν είχαν καμιά βάση και δεν θα μπορούσαν ποτέ να γίνουν. Είπε δηλαδή πολύ μεγάλα ψέματα και ειδικότερα εδώ από τη Θεσσαλονίκη. Ποιος δεν θυμάται το 2014 το περίφημο πρόγραμμα Θεσσαλονίκης, όταν υποσχόταν παροχές 12 δισεκατομμυρίων στους Έλληνες πολίτες και τελικά μας οδήγησε στο τρίτο μνημόνιο που είχε μέτρα σε βάρος των πολιτών 14,5 δις. Ποιος δεν θυμάται ότι ενώ τον Αύγουστο του 2015, μετά από την αλίστου του μνήμη, τραγική διαπραγμάτευση του Γιάννη του Βαρουφάκη, στη συνέχεια πήγαμε στο τρίτο μνημόνιο και ήρθε εδώ πάλι το Σεπτέμβριο στην έκθεση ο κ. Τσίπρας και ενώ υποσχόταν ότι δεν θα εφαρμόσει το μνημόνιο και θα εφαρμόσει το παράλληλο πρόγραμμα, τελικά εφάρμοσε το σκληρότερο μνημόνιο. Άρα λοιπόν είναι και ζήτημα αξιοπιστίας και εμπιστοσύνης. Μια λέξη που χρησιμοποίησε πολύ στην ομιλία του κ. Μητσοτάκης ήταν η αξιολόγηση. Αξιολόγηση παντού, είπε, στο δημόσιο, στην παιδεία, παντού. Όσοι αξίζουν, αυτοί να προχωρούν, αυτοί να χρηματοδοτούνται από το κράτος, συγκεκριμένα για τα πανεπιστήμια. Ένα απόσπασμα το οποίο παρακολουθήσαμε και εμείς εδώ. Είναι πάρα πολύ σοβαρό αυτό. Ο Μητσοτάκης καταρχήν ξεκαθάρισε και απάντησε στην προπαγάνδα της αριστεράς και ειδικότερα της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ ΝΕΛ, ότι δεν πρόκειται κανείς δημόσιος υπάλληλος να απολυθεί, άρα δεν πρέπει κανείς να ανησυχεί για αυτό το ζήτημα, γιατί είναι μια μόνιμη έτσι... Η αξιολόγηση είναι μια λέξη την οποία φοβούνται οι δημόσιοι. Ναι, είναι ένα ζήτημα, αλλά να πούμε κάτι. Όπως στον ιδιωτικό τομέα της οικονομίας καθημερινά ο κάθε ένας αξιολογείται, αν δηλαδή δεν προσφέρεις καλές υπηρεσίες, εγώ φεύγω και πάω σε ένα άλλο καφέ, έτσι, πάω σε μια άλλη υπηρεσία. Mm-hmm. Αν δεν έχεις καλά ρούχα, πάω σε ένα άλλο μαγαζί. Λοιπόν, είναι λογικό και αυτονόητο ότι πρέπει να υπάρχει αξιολόγηση και μεταξύ των δημοσίων υπαλλήλων. Και αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι αυτό θα έχει πρακτικά αποτελέσματα σε βάρος της μονιμότητάς τους ή σε βάρος του μισθολογίου τους. Αυτό είναι έτερον ακάτερον. Απλά θα έχει σχέση με την ιεραρχική εξέλιξη. Ένας ευσυνείδητος δημόσιος υπάλληλος σήμερα αισθάνεται αδικημένος γιατί βλέπει κάποιον ο οποίος δεν κάνει ευσυνείδητα τη δουλειά του. Βέβαια, εγώ γιατί υπηρέτησα για το δημόσιο τομέα, ξέρω ότι οι περισσότεροι των δημοσίων υπαλλήλων κάνουν ευσυνείδητα τη δουλειά τους. Αλλά παρόλα αυτά, υπάρχουν περιπτώσεις ανθρώπων που δεν κάνουν ευσυνείδητα τη δουλειά τους και παρόλα αυτά εξελίσσονται το ίδιο χωρίς να υπάρχει κανένα απολύτως κριτήριο αξιολόγησης. Άρα λοιπόν είναι λογικό και αυτονόητο να υπάρχει αξιολόγηση παντού και όχι μόνο στο δημόσιο τομέα, αλλά ακόμη και μεταξύ των πανεπιστημίων. Πώς θα δώσει κίνητρο σε ένα πανεπιστήμιο να προσπαθήσει να βελτιώσει τις δομές του, τις υπηρεσίες του, τη γνώση του, τα βιβλία του, τα πάντα, τις υποδομές του, αν δεν αξιολογηθεί? Και βέβαια η αξιολόγηση σημαίνει κάποια πρέμια, κάποια μπόνους, το είπε. Τα πανεπιστήμια θα έχουν ένα εξασφαλισμένο εισόδημα σταθερό για να μπορούν να λειτουργούν, να καλύπτουν τα λειτουργικά τους έξοδα. Και βέβαια ανάλογα με την αξιολόγηση που θα έχουν, θα παίρνει κάποιο πριν. Άρα λοιπόν κίνητρα μέσω αξιολόγησης. Και έκανε ιδιαίτερη αναφορά στην πράσινη οικονομία, στην οικολογία, στο τσιγάρο. Είναι η αδυναμία του. Ο κ. Μητσοτάκης είχε ιδιαίτερες ευαισθησίες στα θέματα του περιβάλλοντος. Να θυμίσω ότι στα χρόνια της κυβέρνησης Κώστα του Καραμαλή ήταν πρόεδρος της Επιτροπής Περιβάλλοντος. Έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με τα θέματα περιβάλλοντος. Βεβαίως, αστειευόμενος το λέω,
Εγώ είμαι αντικαπνιστής και δεν με πείραξε αυτό. Αλλά όταν ανακοίνωσε ότι θα ξεκινήσει αυτή η Βουλή το μέτρο που έπρεπε, δεν έχει γίνει εδώ και 10 χρόνια περίπου. Το μέτρο τη απαγόρευση του καπνίσματος, ήταν αρκετοί συνάδελφοι που έτσι στραφομουτσούνες. Και μάλιστα το σχολίασε κιόλα. Ναι. Να θυμίσω ότι σε άλλες χώρες που κανείς δεν πίστευε ότι θα μπορεί να εφαρμοστεί αυτό το μέτρο, βλέπε Τουρκία, ακόμη και στα βάθη της Ανατολίας που έχω πάει. Έτυχε να είμαι εκπρόσωπος του ΑΣΑ σε εκλογές τον Ιούνιο του 2015 και είδα ότι εφαρμόζεται το μέτρο και στο πιο μικρό χωριό και στο πιο βρώμικο καφενείο. Και εμείς εδώ για τι, δεν είμαστε νομοταγές, δεν πρέπει να υπακούμε στους νόμους. Αυτά λοιπόν από την ομιλία του Κυριάκου Μητσοτάκη. Κύριε Καράκουλου, σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας σήμερα στο δελτίο μας και για το σχολιασμό της ομιλίας. Κυρίες και κύριοι, εμείς πάμε.